Έχουν περάσει 7 μήνες από τότε που ξέσπασε η επιδημία και σχεδόν 2 από τότε που κοιμήθηκες εσύ. Είναι ακόμα άνοιξη. Όμως μοιάζει Ιούνιος. Κανείς μας δεν περίμενε πως ο καιρός θα γλυκάνει τόσο νωρίς. Ούτε πως τόσος κόσμος θα πέσει για ύπνο και δεν θα ξυπνήσει μετά. Δεν γνωρίζω να σου πούμε βεβαιότητα πως είναι ακόμα ξύπνια. Τα σπίτια είναι όλα κλειστά. Παριστάνουν το εγκαταλειμμένο. Είμαι όμως σίγουρος πως πίσω από τα σφραγισμένα παράθυρα υπάρχουν άνθρωποι που σωπαίνουν και φοβούνται και αναμένουν. Τα εργοστάσια είναι αδιανά. Οι γερανοί στέκονται σαν λείψανα μεταλλικά προϊστορικών τεράτων. Η τηλεόραση έχει σταματήσει πια να εκπέμπει. Σταμάτησε και ο τελευταίος παρουσιαστής ειδήσεων. Αποκοιμήθηκε την ώρα που μιλούσε. Γλίστρισε από την καρέκλα και πέσε με τη μούρη στο γραφείο μπροστά του. Άνοιξε η μύτη του. Σπλάτερ. Ήταν από αυτούς τους πουλημένους που δεν συμπαθούσες. Θα γελέγεις πολύ αν το έβλεπες. Θα γελέγεις και μαζί μου όμως. Λίγο αφότου που κοιμήθηκες, είδα έναν άνθρωπο να τον παίρνει ο ύπνος στη μέση του δρόμου. Όταν σοριάστηκε, ήμουν αρκετά κοντά του. Και όλη μέρα ύστερα χασμουριό μου. Ήμουν σίγουρος πως είχα κολλήσει κι εγώ. Ξέρεις πόσο ψυχαναγκαστικός γίνομαι ορισμένες φορές. Τα ζώα έχουν ανακαταλάβει το χώρο που τους είχαμε καταπατήσει. Σε κάποιες χώρες της Αφρικής λένε πως στους δρόμους κυκλοφορούν ελεύθερα λιοντάρια, τίγρης, λεοπαρδάλης. Ευτυχώς εδώ τα πράγματα είναι πιο ψύχραιμα. Όσοι έχουν μείνει για να επιβιώσουν ληστεύουν τα σούπερ μάρκετ. Και εγώ το κάνω καμιά φορά. Αλλά μόνο τις μεγάλες αλυσίδες. Χτυπώντας το κεφάλαιο, αισθάνομαι λιγότερες ενοχές. Ρεύμα έχουμε ακόμα. Και αυτό όμως μερικές φορές συμπεριφέρεται παράξενα. Σαν να μην είναι βέβαιο για το μέλλον. Δεν ξέρω για πόσο ακόμα θα βλέπουμε τη νύχτα. Τα άστρα δεν τα κοιτάζει κανείς. Αναβοσβήνουν κάπως μελαγχολικά έτσι όπως κατάντησαν, αχρηστευμένα από τη μοναξιά. Σε λίγο, αναπόφευκτα κοντεύει καλοκαίρι. Σου είχα υποσχεθεί πως αν παραμείνουμε ξύπνοι, θα σε φέρω εδώ μόλις ζεστάνουν οι μέρες. Ξέρω ότι δεν είναι αυτό που σου υποσχέθηκα, αλλά κι εσύ ας μην αποκοιμιώσω. Σκέψου το κάπως σαν τις ψηφιακές βόλτες που προσέφεραν τις πρώτες μέρες η γκαλερί και τα μουσεία. Απλώς λιγότερο ξενέρωτο. Ο λόγος που δεν σου αφήνω μήνυμα, email, είναι επειδή έχω να σου πω πολλά και ξέρω πως βαριέσαι να διαβάζεις. Δεν θέλω να ρισκάρω να ξαναποκοιμηθείς και να φταίω εγώ. Ξέρω επίσης πως τα περισσότερα βιβλία που κουβαλούσες μαζί σου στο λεωφορείο και το μετρό τα κουβαλούσες για φιγούρα. Αυτό όμως είναι άλλο θέμα. Αυτό είναι το νεκροταφείο που είναι θαμμένο ο παππούς μου. Δεν γνωρίζω τι με όθησε να ξεκινήσω από εδώ. Στη μέση του μνήματος έχει φυτρώσει ένα μικρό δέντρο, χωρίς να το προσκαλέσει κανείς. Εδώ είναι η γυναίκα που με μεγάλωσε, η Κάτε. Της άρεσαν πολύ τα ροζ τριαντάφυλλα. Της έφερα σήμερα μερικά. Δεν έμαθα ποτέ ποια είναι τα αγαπημένα σου λουλούδια. Δεν έμαθα πολλά. Πώς είναι ο ύπνος σου?
Ονειρεύεσαι. Με ονειρεύεσαι. Εγώ τα βράδια οδηγώ. Διασχίζω δρόμους που ονειρεύτηκα μακρινές αποστάσεις. Αλλά ήταν αδιέξοδοι, χωρίς να το ξέρω. Τα μόνα αυτοκίνητα που συναντάω είναι παρατημένα σε κάποια άκρη, σκονισμένα. Δεν μπορούν να θυμηθούν την τελευταία φορά που ταξίδεψα. Έξω δεν κυκλοφορεί σχεδόν κανένας. Σπάνια συναντάω κάποιον. Χθες πέτυχα ένα πιτσιρικά που έκανε κόλπο με μια μικρή μοτοσυκλέτα. Οι γονείς του έχουν κοιμηθεί. Το σχολείο του έκλεισε. Μου είπε πως τώρα πια μπορεί να αφοσιωθεί σε αυτό για το οποίο γεννήθηκε. Τις μεγάλες πίστες. Τις προάλλες είδα κάτι αστυνομικούς να κοιμούνται σε ένα περιπολικό. Σκέφτηκα, να και κάποιοι που δεν άλλαξαν συνήθειες. Πριν μερικές μέρες συνάντησα ένα ζευγάρι. Μεγάλοι άνθρωποι. Τους ρώτησα πως και δεν τους έχει πιάσει ο ύπνος. Μου είπαν πως μετά από 40 χρόνια γάμου, αφού κατάφεραν να μην αποκοιμιέται ο ένας κάθε φορά που μιλάει ο άλλος, θα πρέπει να έχουν αποκτήσει τρομερά αντισώματα. Ύστερα με ρώτησαν πως είμαι εγώ ακόμα ξύπνιος. Δεν τους απάντησα. Ακόμα δεν έχω καταλάβει αν δεν μπορώ να κοιμηθώ γιατί δεν έχω σταματήσει να σας σκέφτομαι. Ή αν δεν κοιμάμαι για να μην σταματήσω να σας σκέφτομαι ούτε στιγμή. Ένα καράβι είναι σε αυτό το σημείο αραγμένο μήνες. Αναρωτιέμαι τι φορτίο να κουβαλάει. Αν θα λείψουν σε κανέναν αυτά που μεταφέρει. Αν θα λείψουν σε κάποιον οι κοιμόμενοι ναύτες. Ή αν τα κορίτσια που τους περίμεναν στα λιμάνια κοιμούνται κι αυτά. Αφήνοντας τα κρεβάτια να στενάζουν μόνο από το βάρος του ύπνου. Τελευταία φορά που διάβασα ειδήσεις, κάποιοι επιστήμονες υποστηρίζαν πως ακόμη κι αν οι άνθρωποι ξυπνήσουν μετά από μήνες ή χρόνια, πολλά πράγματα δεν θα είναι το ίδιο. Η μνήμη τους θα είναι αδύναμη. Δεν ξέρω αν ισχύει κάτι τέτοιο. Δεν έχει ξυπνήσει και κανένας για να μάθουμε. Αν όμως ξυπνήσεις και δεν θυμάσαι πράγματα, θέλω να δεις αυτό το βίντεο και να θυμηθείς. Γνωριστήκαμε φθινόπωρο. Δεν ξέραμε όμως τι μας είχε βρει μέχρι αρκετά αργότερα. Πρώτη φορά σε φίλησα μπροστά σε κόσμο. Φύγαμε τρέχοντας από τον μπαρ και δεν είχε τελειώσει το ποτό σου. Ζήτησα να στο βάλουν σε πλαστικό ποτήρι. Με στραβοκοίταξες γιατί ήσουν κατά του πλαστικού. Βρήκα χάρτινο και ήμασταν όλοι ευτυχισμένοι. Σύντομα μας βρήκε η άνοιξη και μαζί με αυτήν η πρώτη καραντίνα. Αρχικά κάναμε πλάκα. Είπαμε ότι αν κάνουμε ποτέ παιδί και βγει κορίτσι, θα του βγάλουμε καραντίνα. Για να μην την κοροϊδεύουν τα άλλα παιδιά, θα τη φωνάζουμε Ντίνα. Αλλά εμείς τα ξέρουμε. Έφυγα για το νησί μου και έκλεισαν τα σύνορα. Μίλωσα μου κάθε βράδυ ως το πρωί. Αλλά εσύ πήγες και αποκοιμήθηκες. Σαν χαζί. Κι εγώ δεν έχω με ποιον να μιλάω μέχρι το πρωί. Όταν ξυπνήσεις, θα κάνουμε ένα μεγάλο καυγά γι' αυτό. Κι αν σε αφήσω ποτέ ξανά να κοιμηθείς, θα είναι μόνο για να ξυπνήσεις το άλλο πρωί στο πλάι μου. Μέχρι τότε, απλώς θα θυμάμαι. Θα θυμάμαι πως όταν περπατούσες στη Φωκίωνος Νέγρη, οι άντρες σκούνταγαν με τον αγκώνα τους ο ένας τον άλλον. Αν οι επιδημιολόγοι είχαν ελεύθερο χρόνο, θα είχαν αναπτύξει ήδη μια μελέτη για την τοπική επιδημία μελανιών στα πλευρά των άνδρων της Αθήνας. Θα θυμάμαι τις πρώτες μέρες να παρακολουθούμε τα νέα μαζί. Υπάρχουν τόσα συνώνυμα για τη λέξη πόνος ή καταστροφή.
μου είπες. Κι όμως δεν υπάρχουν πολλά για την αγάπη. Σήμερα αναρωτιέμαι αν η καταστροφή ή ο πόνος είναι πιο σημαντικά για εμάς από την αγάπη. Θα θυμάμαι ένα τραγούδι που ακούω κάθε φορά που κλείνω από το τηλέφωνο. Δεν πρόλαβα να το μοιραστώ μαζί σου τότε. Το κάνω τώρα. Κάτι τελευταίο. Αν αναρωτιέσαι γιατί σου στέλνω αυτό το βίντεο, θέλω απλώς να σου δείξω πως ο κόσμος είναι άδειος. Και θα ήθελα πολύ να πηγαίναμε μια βόλτα μαζί. Λένε ότι άμα το πιστέψεις, κάποτε ανοίγουν οι ουρανοί. Κάτι νύχτες σαν αυτή, με το βλέμμα καρφωμένο, βλέπω κάτι αεροπλάνα σαν σκιές του γαλαξία τη γραμμή. Δεν πειράζει, μου αρκεί και μπορώ να περιμένω. Οι παλιές φωτογραφίες σαν νησιά στου χρόνου τον ωκεανό, τις κοιτάζω και απορώ. Πάλι δεν καταλαβαίνω πως χωράει τόση αγάπη σε μια εικόνα και με βρίσκει πάλι εδώ να κοιτάζω το κενό που χορεύει ασημένιο. Λα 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 λα.